Λοιπόν, πάμε να διώξουμε κάτι σκυλιά. Ωραία. Δεν ξέρω, φαίνεται αυτό στο βίντεο. Ωραία, θα πέσει βρυσίδι. Έχω πάρα πολύ άγχος, guys μου. Να σας δείξω που πάμε. Όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ creepy. Επειδή τόσο καιρό εγώ έλειπα από το YouTube και μπορεί να με συγχύσετε, αλλά άλλοι μπορεί να χυστήκατε κιόλας, να σας εξηγήσω τον λόγο. Θέλω να έπαιζε τόσο καιρό, επειδή το είχα ξεχάσει κάποια περίοδο ότι έχω κανάλι, ψιλοκαταλάβατε. Οπότε, να σας δείξω σε ποιο σημείο έχουμε φτάσει. Εκεί είναι το χρέκι μας, οπότε καλό φτανάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τι? Σκάς, Αντρέα! Μου κόψες τα ύπατα! Ελπίζω αυτό! Να... Μην ανησυχείτε, ζω εντάξει. Ωραία. Θα σας κλείσω γιατί θα πεθάνουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα πάμε για τη δεύτερη προσπάθεια. Με βλέπετε, έχω πάρει εδώ ολόκληρο τέτοιο, εσύ. Τέτοιο. Κοιτάξτε από πού θα πρέπει να ανέβουμε. Από εδώ. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Έχω φέρει τέτοιο. Αντρέα, σκάσε! Τι είπες? Να πάμε με πέτες. Α, ναι, να πάρουμε 5, συγγνώμη. Αυτό το βίντεο πρέπει να το δουν αν το παιδιά είναι από 5 χρονών και πάνω. Δεν μπορείτε να καταλάβετε. Αχ, δεν είμαι καλά. Πήρα καπέλο. Μπισκοτάκι, τρώμε κιόλας. Το μαλλί είναι χάρη εδώ μεταξύ. Συνεχίστηκε. Αφού τσιρίζει μία ώρα. Είναι το μαλλί. Και κάποια πράγματα θα κοπούν στο μοντάζ. Φανταστείτε. Τι έχουμε περάσει εμείς εδώ. Αντρέα, μην τολμήσεις και με ξαναστιάξεις όπως την προηγούμενη φορά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Δεν ακούγεται χάβισμα. Οπότε τα πράγματα είναι κάπως καλύτερα. Μήπως κατουριέσαι? Όχι. Απλά φοβάμαι. Παιδιά, θέλω να μας στηρίξετε και να θέλετε την θετική σας ενέργεια. Γιατί έρχονται καινούρια και καλά φλοκάκια. Στενάχωρο. Κοιτάξτε τι θα απέχουμε. Το δέντρο κλαίω, αλλά δεν μας πειράζει. Ωραία. Τις αρέσουν οι εγκληματίες. Βγαίνει έξω μόνο με αλήτες. Είναι αλήτησα, δεν αρέσει με ντίβες. Θέλει να καλό περνάει. Της αρέσουν οι νύχτες. Να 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 να. Να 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 να. Όσες είστε Σλατίνες και με βλέπετε, Σλατίνα ηρέμησε! Ω Μιτσί.